Αφεντικά έχουμε μόνο τα σκυλιά, δεν είμαι αφεντικό. Απλώς εδώ κάνουμε συντονιστήρια συντήσεως. Λοιπόν, να πει η κυρία Λουκά και μετά. Ήθελα να πω σε αυτά προηγουμένως που είπατε για το μούλικο και όλα αυτά. Ναι. Ήθελα να πω, διαφωνώ βέβαια σε αυτά. Γιατί αυτό το παιδί όταν γεννιέται και του κόβουμε τη ζωή βία, δεν πηγαίνει στον παράδεισο. Δηλαδή του στερούμε το προνόμιο της αιωνίου ζωής του παραδείσου. Πηγαίνει σε ένα ειδικό μέρος και είναι τυφλό, δεν βλέπει, πηγαίνει σε ένα ειδικό μέρος. Και τι φταίει αυτό για τυφλό? Αλλά δεν είναι βαφτισμένο. Και τα βάφτιστα το ίδιο. Πηγαίνουν σε ένα ειδικό μέρος και κλαίνε συνέχεια αυτά τα παιδιά. Δηλαδή, ένας μοναχός, να σας πω, ένας μοναχός είδε όραμα τα παιδιά αυτά που τα σκοτώνουν, δηλαδή οι γονείς τους, και πού πηγαίνουνε. Και είδε σε ένα μέρος που ήταν μαζεμένα όλα με αίματα αυτά τα παιδιά και κλαίγανε, άκουγε οδυρμούς, κλαθμούς και οδυρμούς να φωνάζουν συνέχεια. Και πλησίασε όραμα, δηλαδή είδε όχι, αλήθεια, είδε την αλήθεια, όχι συγγνώμη, είδε το όραμα. Σταματήστε παρακαλώ, μιλάει η κυρία Λουκά. Να σας πω, είδε αλήθεια που πάνε αυτά τα παιδιά. Πάνε σε ένα μέρος έξω από τον παράδεισο και κλαίνε. Τότε δεν πήγαν στον παράδεισο. Έχει κάπου αναγράφεται στην Αγία Γραφή ότι όποιος δεν έχει βαπτιστεί, δεν έχει δεχτεί το Άγιο Βάπτισμα, είναι τυφλός στον παράδεισο. Δηλαδή δεν μπορεί να γευτεί με όλη την έννοια της λέξης στον παράδεισο. Μη χώνεσαι σε αυτά. Συνεχίστε κυρία Λουκά. Κυρία Λουκά, παρακαλώ. Να συνεχίσω. Ναι, κοιτάτε, δηλαδή αυτά τα παιδιά είναι κρίμα να τα κάνουμε δυστυχισμένα. Και δεν συμφωνώ. Μπορεί αυτό το παιδί να μην βγει σε αυτή την τραγωδία που λέτε, να είναι δυστυχισμένο, θλιμμένο του κλώτσου και του μπάτσου. Μπορεί να βγει σωστό παιδί, δεν το ξέρουμε. Δεν μπορείτε να πείτε όλα τα μούλικα, όλα τα εξόγαμα ότι έχουν αυτή την πορεία. Μην το λέτε, δεν είσαστε προφήτης, κύριε. Δεν προφήτης. Ούτε ορμελόγια των παπάδων, κυρία Λουκά. Κύριε Αποστολάκη, μην πετάγεστε. Δεν πρέπει να το λέτε. Οι περισσότερες πιθανότητες. Δεν το ξέρουμε αυτό, δεν το ξέρουμε. Ο Θεός τι το επιφυλάσσει. Όταν είναι του Θεού, δεν είναι του κλώτσου και του Πάμε Λάσκο, πάμε Λάσκο. Πάμε Λάσκο. Ο κύριος Λάσκος έχει το λόγο. Με συγχωρείς που παρακαλώ. Μινάς, όπως μια και αρχίσουμε από το τέλος. Ο Μινάς είναι αμήν. Αμήν. Μην κοροϊδεύουμε τώρα, σε παρακαλώ. Ο Μινάς είναι αμήν. Σκάσε ζώων. Τότε συγγνώμη, εντάξει. Τόση ώρα δεν σ' άκουγα τις μπουρδες που έλεγες. Συγγνώμη. Λοιπόν, είπαμε 100 φορές να... κόσμιες εκφράσεις. Μα άρχισα τι. Σας παρακαλώ, εδώ ναι, πιο κόσμια. Στα μυαλά του, είναι φως φανάρι. Μην δίνει σημασία λοιπόν, μην ακούσαμε. Η διαφορά της γλώσσης, η διαφορά της γλώσσης προκαλεί διασάλευση λογικού. Είναι διασαλευμένου λογικού και κοροϊδεύει το λαό με το 0,90 να τα κονομάει. Ό,τι κάνουν οι παπάδες κάνει κι αυτοί. Ωραία, και αστρολόγοι όλοι. Και εμείς το ίδιο κάνουμε. Ακριβώς. Τι λέει έτσι. Δεν μιλάμε τώρα για το 0,90. Μιλάμε για αυλώσεις. Είπατε όμως ότι η γυναίκα μοιχεύει. Ουδέμια γυναίκα μοιχεύει. Η εξουσία μοιχεύει. Η εξουσία είναι η μύχος. Η μύχος. Μάλιστα. Λοιπόν, για τις αυλώσεις τώρα. Οι αυλώσεις. Από το 91 και ύστερα τα παιδιά που γεννιούνται στη γη είναι δίβολα. Οι διάβολοι δεν υπάρχουν στον ουρανό να κατεβαίνουν τα πνεύματα. Να τελειώσει πρώτα, να τελειώσει. Μα κυρία Λουκά, να τελειώσει. Δηλαδή, εγώ την άποψή του λέει, να ακούσουμε την άποψή του. Βάλε ακουστικά, να δώσω μπαμπάκια, να δώσω βάλε ακουστικά, τι να σου κάνω. Κυρία Λουκά. Ο καθένας έχει την άποψή του, λέει ο άνθρωπος. Δηλαδή, όποιος συμφωνεί είναι τρελός. Δεν είναι θέμα συμφωνίας, είναι τρελός. Θα με τρελάνεις από. Σας παρακαλώ πολύ, κυρία Λουκά. Μην πετάγεσαι. Η λέξη λογική έχει κάπα ήττα, κύριο Σιμών, 28 γράμματα και όχι 24 η Βαβυλώνη πόρνη μεγάλη. Επί των αυλώσεων παρακαλώ. Θα γίνουν αποβολές, σας παρακαλώ. Για τις αυλώσεις. Οι αυλώσεις, αυτό ξεκίνησα δεν μ' αφήνω να πω. Λοιπόν. Από το 91 και ύστερα τα παιδιά που γεννιούνται στη γη είναι δίβολα. Δηλαδή λειτουργούν και οι δύο τους λοβοί. Λοβοί, μάλιστα. Δεν είναι πια διάβολοι, δεν λειτουργεί το 10% του μυαλού τους. Μάλιστα. Τώρα, όλες οι γυναίκες που γεννούν στη γη είναι Παναγίες. Και το κοριτσάκι που είπε. Είναι ντροπή να προσβάλλει, όχι, ντροπή να προσβάλλει το όνομα της Παναγίας εδώ μέσα. Ποιο όνομα είπαμε! Την ιδιότητα είπα! Σας παρακαλώ πολύ. Να τελειώσει, να δούμε. Δεν είπα κυρία Λουκά, να τελειώσει και ύστερα εσείς. Ύστερα εσείς θα απαντήσετε. Σας παρακαλώ πολύ. Είναι όνομα Παναγία, κύριε Πρόεδρε. Τι μπουρδες λέει αυτή! Όνομα είναι Παναγία. Εσύ είπες! Προσβάλλω το όνομα Παναγία είπες! Της Παναγίας προσβάλλετε το όνομα να λέτε αυτό. Ποιο όνομα! Μόνο η Παναγία έχει αυτό το όνομα. Μόνο η Παναγία.
Παναγία. Λάσκο. Δεν είναι όνομα. Λάσκο. Μαρία λέει, μη Ρία. Πάρε τα οικογένεια τα Λέει ο τρελός. Θα σου κάνω ένα ερώτημα. Είμαι τρελός με 3 λάπτα και είσαι τρελή με 1 λάπτα. Λάσκο, να σου κάνω ένα ερώτημα. Ακούω. Σχετικά με το θέμα προσβολής. Εάν επί παραδείγματι πω ότι η Δεσποινής Πέπη είναι πάγκαλη, προσβάλλεται ή καμαρώνει ο πάγκαλος? Ακριβώς το ίδιο.